Χριστούγεννα και πάλι, είναι γιορτή μεγάλη. Δώρα με το τσουβάλι και μπάσκετ με τον γκάλι. Θα αγοράσω δέντρο που να είναι αληθινό. Πας και φύγει το βρωμόδασος και χτίσω σπιτικό. Μετά από τις γιορτές που θα έχει ξεραθεί, στο σκουπιδοκάδο τα κουμπάω με στοργή. Στα εποχιακά θα κάνω το σουλάτσο, να πάρω τα στολίδια και γυρλάντες σε ένα μάτσο. Οι μπάλες για το δέντρο, ακρίβεια τρελή, σαν να έχουνε αυτόγραφο του Χάτζη Παναγί. Πήρα και λαμπιόνια, τα μισά ήταν καμένα και έλεγα δεν θα πιάσουν κοροϊδό εμένα. Έχω ένα Σάββατο να πάρω όλα τα δώρα και το συγκεκριμένο ψωνάει όλη η χώρα. Τα παιδιά θέλουν παιχνίδια που έχουν δει στην τηλεόρα και ο παππούς ρολόι για να μετρά την ώρα. Η γυναίκα δεν ζητάει πλέον δώρα από τον άντρα, του παίρνει την πιστωτική, τη φέρνει τηλεκάρτα. Και εμένα θα μου κάνουν δώρα γαμάτα, ένα σετ γραφείου, μπρελόκ και μια γραβάτα. Ρε φράγκα που ξοδεύω να ευχαριστώ τα πλήθη και σου λένε ο Άι Βασίλης πως δεν είναι παραμύθι. Το ελάφι, τα Αϊβίτα. Τα Χριστούγεννα σημαίνουν ότι ένα πάρτι ξεκινά και όλοι τα περιμένουν για να πάρουν δώρο απ' τη δουλειά. Έρχεται ο Αϊβίτα, όμως έχει άδεια να τα σακιά. Μπαίνει απ' την καμινάδα και σου φρονεί τα σημικά. Μέρι Πόπινς.